πόσους έχεις πάει, με πόσους έχεις πάει. Καμιά τριανταριά, καμιά 35αριά, ούτε καν 40αριά. Ποια η διαφορά, πες μου ποια η διαφορά. Καμιά τριανταριά, καμιά 45αριά, ούτε καν 50αριά. Και που με ρωτάς, είναι μια γαϊδουριά. Κρέμα παγωτό στην παραλία στο νησάκι, εγώ με το μωρό. Και τότε ήρθε αυτός με μπράτσα και κοιλιακούς και ξαφνικά αισθανθήκα τόσο χοντρός. Θα μου τη φάει, θα μου τη φάει. Την πλησιάζει και με νοιάζει, τι ώρα είναι, τι ρωτάει. Εγώ ρουφάω την κοιλιά, πάω να σκάσω ξαφνικά. Μα τι κάνει ο Καραγιώζης, δεν μασάω εγώ από αυτά. Θα μου τη φάει, θα μου τη φάει. Ποιος νομίζει ότι είναι ο Σταλόνε ή ο Ποπάι. Θα του κάνω εγώ ζημιά, βρε το παλιό μασκαρά. Δεν αντέχω την ξεφτύλα, θα τον πνίξω στα ριχά. Θα μου τη φάει. Ποιος νομίζει ότι είναι ο Σταλόνε ή ο Ποπάι. Θα του κάνω εγώ ζημιά, βρε το παλιό μασκαρά. Δεν αντέχω άλλη ξεφτύλα, θα τον πνίξω στα ριχά. Θα μου τη φάει αγαμία, δεν σ' αντέχω πια. Θέλω να σε παντρευτώ.